Αχ, κυρία Πρίνου, πόσο σας πεθύμησα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι η περίοδος αυτή που όλοι μας σκέπτονται. Είναι περίοδος αυτό. Είναι αυτή η κυταρίτιδα, δηλαδή πραγματικά που έχει γίνει ο εφιάλτης μας. Αλλά ξέρω ότι εσείς θα μας τον πάρετε αυτό τον εφιάλτη μακριά. Έχουμε και μια προσφορά που θα τη δώσουμε στο τέλος. Και προσφορά έχουμε, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι έχουμε να δώσουμε πάρα πολύ καλές συμβουλές στις φίλες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και φυσικά τις οποίες θα βοηθήσουμε με τα μέγιστα. Να ρωτήσω κάτι, εγώ πολύ απλό. Εγώ πίστευα ότι η κυταρίτιδα, ας πούμε, είναι λίγο τοπικό λίπος, ας πούμε, κάπου μαζεμένο, αλλά φαντάζομαι ότι αν ήταν αυτό, θα έφευγε και πιο εύκολα. Αλλά δεν φεύγει. Αν ήταν η κυταρίτιδα, Μαρία μου, μόνο λίπος, τότε με λίγα κιλά που θα χάναμε, θα μπορούσαμε να απαλλαγούμε από την κυταρίτιδα. Δυστυχώς όμως δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Η κυταρίτιδα είναι μια ασθένεια, θα λέγαμε. Ασθένεια. Ναι, ασθένεια. Βέβαια, σε άλλες κυρίες είναι σε πιο ελαφρά μορφή, σε άλλες κυρίες είναι. Θα τα πούμε όμως αναλυτικά αυτά. Σε ποια σημεία έρχεται συνήθως? Τα ξέρουμε, είναι. Αλλά εκείνο που έχουμε να πούμε αυτή τη στιγμή είναι ότι να φανταστούμε μόνο ότι το λιποκύτταρο, ενώ το φυσιολογικό κύτταρο ενός ανθρώπου, μιας κυρίας, είναι μόνο 1,5 χιλιοστό, όταν έχουμε κυταρικά λιποκύτταρα, φτάνουν στο σημείο να είναι δεκαπλάσια. Αυτό σημαίνει το να φτάνουν στο 1,5 εκατοστό. Φαντάσου τι τεράστια διαφορά υπάρχει. Είναι πολύ. Έτσι λοιπόν το βλέπουμε, όχι μόνο στην ανομαλία την εξωτερική, αλλά φτάνουν σε σημεία να έχουμε πόνους, να μην μπορούμε να περπατήσουμε, να έχουμε κούραση. Αυτό μπορεί να γίνει από την κυταρίτιδα. Αν την αυτό λέμε ότι η κυταρίτιδα είναι ασθένεια. Είναι ασθένεια. Είναι ασθένεια. Ωραία, και μικρότερο βαθμό και μεγαλύτερο βαθμό. Τι μας την προκαλεί? Εγώ ξέρω με τον καφέ, εντάξει, που είναι κάτι πολύ πιο απλό. Θα τα πούμε αναλυτικά, αλλά δεν είναι μόνο καφές, είναι η κακή διατροφή. Είναι η συσσόρευση λίπους επιπλέον διάφορων υγρών που κάνει όλες αυτές τις ζημιές. Σημασία έχει όμως πώς θα κατορθώσουμε εμείς να απαλλαγούμε και με την τεχνολογία την υψηλή την οποία διαθέτουμε από όλα αυτά τα σημεία που κυρίως είναι στους μυρούς, στο γόνατο, όπως προηγουμένως ανέφερες για τη φουστίτσα τη μήνυ. Πώς θα βάλει, είναι εκείνο το σημείο το περίεργο. Το περίεργο που εξαλείφεται. Και φυσικά τα θέματα διατροφής. Πολύ μεγάλη ιστορία τα θέματα της διατροφής, τα οποία δυστυχώς δεν τα ακολουθεί κανείς. Κάνει αυτό το διαιτολόγιο γιογιό, θα λέγαμε, δηλαδή χάνουμε κιλά, παίρνουμε κιλά και σαν αποτέλεσμα έχει ο οργανισμός όχι μόνο να μην αδυνατίζει, αλλά από εκεί και πέρα κάνει μεγαλύτερη συσσόρευση λίπους στα σημεία αυτά που έχει εγκατασταθεί η κυταρίτιδα. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σοβαρό το πώς θα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα θέματα με επιστημονικές μεθόδους και με γνώση. Επειδή εσείς μου δώσατε τώρα την πάσα για τις επιστημονικές μεθόδους και τη γνώση, θέλω να δούμε ένα βίντεο με το τι ακριβώς κάνετε στα Μέντι Πρίνου και να επιστρέψουμε πίσω να μιλήσουμε για τα αίτια και κυρίως πώς θα την κάνουμε να φύγει από πάνω μας. Βρισκόμαστε στα Μέντι Πρίνου και η κυρία Άλκης της Πρίνου, γιατρός, θα μας μιλήσει για το αιώνιο πρόβλημα των γυναικών, την κυταρίτιδα. Ποιες θεραπείες προτείνουν τα Μέντι Πρίνου για την αντιμετώπιση της κυταρίτιδας? Η κυταρίτιδα μπορεί να αντιμετωπιστεί δραστικά, ιδίως όταν βρίσκεται στα πρώτα στάδια. Απαιτούνται όμως συνδυαστικά πρωτόκολλα. Στα Μέντι Πρίνου αντιμετωπίζουμε την κυταρίτιδα και το τοπικό πάχος με την ενδερμολογία, συνδυάζοντας ειδικά πρωτόκολλα υψηλής αποτελεσματικότητας σε κάθε στάδιο της κυταρίτιδας. Τι είναι η ενδερμολογία? Πρόκειται για μια ειδική τεχνολογία με κεφαλή 2 κυλίνδρων. Με την εφαρμογή της διεγείρεται το λιμφαγγειακό σύστημα μέσω του συνδυασμού άσκησης πίεσης και ελεγχόμενης αναρρόφησης. Είναι η μοναδική τεχνολογία παγκοσμίως που έχει την έγκριση TGA, δηλαδή για θεραπευτική χρήση. Η δράση του ποια είναι? Πυροδοτεί τον κυταρικό μεταβολισμό με αποτέλεσμα τη μείωση του όγκου των λιποκυττάρων. Επιπλέον βοηθάει στην οξυγόνωση των κυττάρων και στην καλύτερη ενεργοποίηση των ιννοβλαστών για παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης. Με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε καλύτερη αναδόμηση του συνδετικού ιστού με βελτίωση της υφής της επιδερμίδας και την εξάλειψη της κυταρίτιδας. Τι αποτελέσματα μας εξασφαλίζει όμως η ενδερμολογία? Επανασχηματίζει τις λιποκυψέλες στα επίμαχα σημεία όπως είναι η κλουτή, η μυρή, η γοφή, η κοιλιά αλλά και πολλές φορές τα μπράτσα. Το σώμα βρίσκει τη σφριγγυλότητά του με εντελώς ανώδυνο τρόπο. Όλα αυτά μεταφράζονται σε σμήλευμα της σιλουέτας, ενώ η αποτελεσματικότητα της ενδερμολογίας μπορούμε να πούμε ότι φτάνει και 80% όταν συνδυάζεται και με άλλα πρωτόκολλα υψηλής αποτελεσματικότητας.
νομίζω ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να συνδυάσουμε και την τεχνολογία, αλλά και κάποια απλά πράγματα που μπορούμε να τα κάνουμε παράλληλα και εμείς στο σπίτι για να βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Απλά καθημερινά. Πείτε μας μερικά. Απλά καθημερινά. Δηλαδή, δεν θα πρέπει να κάνουμε δίαιτες πείνας. Όχι. Είναι ό,τι πιο κουτό μπορεί να κάνει μια γυναίκα σήμερα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι γυναίκες έχουν το μεγάλο πρόβλημα της κυταρίτιδας, Μαρία. Δεν το έχουν οι άντρες. Όχι, δυστυχώς. Διότι πάλι και Δεν εκεί το έχετε οι άντρες, εμείς το έχουμε και αυτό. Γιατί ακριβώς είναι ότι οι άντρες δεν έχουν τα ιστρογόνα. Τα ιστρογόνα είναι αυτά που μας κάνουν τη μεγάλη ζημιά. Έτσι, άρα λοιπόν είναι και θέματα ορμονικά, κακά τα ψέματα. Και κληρονομική δεν είναι? Όχι τόσο πολύ κληρονομικό. Βέβαια το DNA παίζει πολύ μεγάλη σημασία, αλλά όχι εάν ακολουθήσουμε όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως. Ότι ναι, μπορούμε να χάσουμε τα κιλά, να εξαφανίσουμε την κυταρίτιδα σε συνδυασμό υψηλής τεχνολογίας που διαθέτουν τα Mediprino, συν τις συμβουλές τις οποίες δίνουμε. Τσάι μπορούμε να πίνουμε? Τσάι και κόκκινο κρασάκι μπορούμε να πίνουμε, διότι βοηθούν πάρα πολύ. Σολομός, όλα αυτά τα ψάρια με τα καλά λιπαρά. Ωμέγα 3. Η βιταμίνη ωμέγα 3 που βρίσκεται στα ψάρια, βρίσκεται στους ξηρούς καρπούς, κυρίως στα καρύδια αν δεν απατώμε, ναι, και στα κάσιους. Και πολύ νερό. Και βέβαια 2-3 λίτρα νερό την ημέρα είναι απαραίτητο, διότι αυτό μας δίνει μάλλον τη βοήθεια στα θέματα της αποτοξίνωσης που πρέπει να έχουμε στον οργανισμό μας. Ωραία, πριν πούμε την τρομερή προσφορά, ας πούμε, αν είχαμε ένα πινακάκι και το είχαμε πάνω στο ψυγείο μας για να μην το ξεχνάμε ποτέ, ποια είναι τα ναι και ποια είναι τα όχι, τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε για την κυταρίτιδα? Να ξεκινήσουμε από τα ναι. Ναι, βεβαίως ναι. Λοιπόν, τα ναι είναι ότι πρέπει να τρώμε σωστά και πολλές φορές την ημέρα. Μάλιστα. Έτσι. Δεν πρέπει να τρώμε αλάτι. Όχι αλάτι. Δεν πρέπει να τρώμε κρεατικά. Όχι κρεατικά, το κόκκινο. Όχι. Κοτόπουλο όσο θέλουμε. Κοτόπουλο, αλλά κυρίως ψάρι. Ψάρι. Ωμέγα 3. Έτσι. Δεν ανάγκη κανείς να πάρει σολομό κτλ. Όλα αυτά υπάρχουν, όπως ξέρουμε, η ωμέγα 3 σε όλα τα ψάρια και τα οποία βέβαια και με το φόσφορο. Ψωμάκι μαύρο. Μακαρόνια. Μακαρόνια και εκείνα όταν είναι ολικής αλέσσος κάνουν πολύ καλό και εκείνα. Δεν νερό κάτι τέτοιο. Ωραία. Ναι. Θέλετε να πούμε και στα όχι? Τα όχι είναι τα ποτά βέβαια, το αλκοόλ που παίζει πολύ βαρύνουσα επίδραση στα θέματα της κυταρίτιδος. Το τσιγάρο. Το τσιγάρο όχι, το κόβουμε. Τα πολλά γλυκά φαντάζομαι. Από 1η Ιουλίου. Πάει και αυτό, μερικοί καπνίζουν, κυρία Πρίνου. Δυστυχώς Μαρία μου, δυστυχώς. Αυτό είναι το κακό. Εγώ φωνάζω συνεχώς. Καλά κάνετε. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε? Πολλά γλυκά όχι. Πολλά γλυκά όχι. Αλάτι όχι. Ζάχαρη βέβαια όχι. Τηγανιτά? Τηγανιτά όχι. Πάρα πολλά φρούτα, πάρα πολλά λαχανικά και γενικότερα να μάθουμε να τρώμε σωστά. Να μην τρώμε οτιδήποτε έχει σχέση με junk food, δηλαδή αυτό που λέμε τρώμε τυρόπιτα στον δρόμο, παίρνουμε μια σπανακόπιτα κτλ. Διότι έχουν στοιχεία τα οποία είναι φοβερά βλαβερά για τον οργανισμό μας. Βέβαια, το έτοιμο φαγητό. Και να μην φτάσουμε σε ένα επίπεδο πλέον που να έχουμε βάρος πολύ συν κυταρίτιδα. Διότι από εκεί και πέρα έχουμε όλα τα επακόλουθα του βάρους ως προς τα θέματα της υγείας μας. Καλά, δεν υπάρχει και πιο άσχημο αισθητικά δηλαδή να έχεις κυταρίτιδα τώρα, γι' αυτό θέλουμε να τη διώξουμε όλες. Δεν είναι μόνο θέμα υγείας. Τώρα λοιπόν προλαβαίνουμε να χάσουμε. Προλαβαίνουμε πώς? Θέλετε να την πω εγώ την προσφορά ή θα την πείτε εσείς? Ό,τι θέλεις εσύ. Θα την πω εγώ. Λοιπόν, θα την πούμε μαζί. Μεγάλη προσφορά Mediprino. Λοιπόν, σας προσφέρουν σε εσάς, όλους τους τηλεθεατές του, δέστε τους, ένα πρόγραμμα αντιμετώπισης κυταρίτιδας, αλλά χάνουμε και 5 κιλά. 5 κιλά. Αν τηλεφωνήσουμε πού? Στο 61-59.000. Όπου εκεί όταν έρθουμε θα μας κάνετε και κάποια τεστ εσείς, νομίζω, διαγνωστικά και της διαγνωστικά και λιπομετρήσεις και οι γιατροί μας θα σας δουν από κοντά ούτως ώστε να κάνουν όλο το ιστορικό, γιατί κάθε άτομο βέβαια έχει μια ιδιαιτερότητα, έτσι δεν είναι σε όλους δίνουμε τα ίδια προγράμματα κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. 61-59.000 για την προσφορά σας. Ακριβώς. Έτσι απλά λοιπόν μπορείτε να τηλεφωνήσετε στο 61-59.000 και να αποκτήσετε ένα πολύ πιο όμορφο σώμα με λιγότερα κιλά, με λιγότερη κυταρίτιδα και να βγούμε στην παραλία. Κυρία Πρίνου, δηλαδή πόσο σας αγαπώ, πόσο. Θέλω να ξανάρθετε, αλλά τώρα πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Χαίρομαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ.